Σήμερα θα παρουσιάσουμε τα νέα μηχανήματα της Asuva. Τα Asuva είναι μηχανήματα στρατιωτικών προδιαγραφών και είναι κατασκευασμένα στην Τουρκία. Είναι μηχανήματα που έχουν πάρει πιστοποίηση από τον Τούρκο στρατό για τη λειτουργία τους και είναι μηχανήματα τα οποία είναι κατάλληλα για ανίχνευση πολύτιμων αντικειμένων. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το Scanner Rotation, το οποίο είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων, ραβδοσκοπικός αλλά και ανιχνευτής. Θα σας δείξω λίγο τη λειτουργία του. Έχει δύο διακόπτες στο πλάι. Ο ένας διακόπτης είναι για την ανίχνευση των αντικειμένων και ο άλλος διακόπτης είναι για να παράγει θόρυβο ο ανιχνευτής. Και ο κεντρικός διακόπτης που πατάμε για να πάρει λειτουργία το μηχάνημα. Το συγκεκριμένο μηχάνημα έχει πολλές λειτουργίες. Έχει οθόνη πάνω και έχει πολλές λειτουργίες αναζήτησης. Θα δούμε ότι τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση το έχουμε βάλει στο Gold. Κάθε φορά που βρίσκει αντικείμενα της συχνότητας που έχουμε βάλει πάνω, βλέπουμε ότι ο θόρυβος αυξομειώνεται. Δηλαδή ανιχνεύει τα αντικείμενα. Είναι με περιστροφική λαβή. Στην αρχή το βαστάμε στον περιβάλλοντα χώρο μπροστά μας και βλέπουμε ότι παίρνει κατεύθυνση στο σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο. Όταν πλησιάσει το αντικείμενο αρχίζει και παράγει θόρυβο. Αλλάζει ο ήχος του μηχανήματος. Να πω ότι είναι πολύ σημαντικό σε αυτόν τον ανιχνευτή ότι εκτός την επιλογή που βάζουμε, δηλαδή να ψάξουμε χρυσό, μπορούμε να αλλάξουμε τη συχνότητά του, δηλαδή να παίξουμε σε μια πάντα. Όπως βλέπουμε στον ανιχνευτή στην οθόνη του, υπάρχει η επιλογή του Gold και από κάτω υπάρχει η συχνότητά του, που μπορούμε να την αλλάξουμε ανάλογα το πώς θέλουμε να ερευνήσουμε. Είναι γνωστό ότι ο χρυσός θα είναι θαμμένος στο έδαφος, αλλά η συχνότητα ανάλογα τις εδαφικές και ατμοσφαιρικές συνθήκες. Δηλαδή, αν ο χρυσός παράγει στην επιφάνεια 5.000 kHz συχνότητα, μπορεί στο έδαφος να αλλάξει λίγο, να έχει μια μικρή απόκλιση. Γι' αυτό το λόγο το μηχάνημα αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να παίξουμε με όποια συχνότητα θέλουμε για το χρυσό. Αυτό είναι μια επιλογή και πάμε τώρα στις επιλογές του μενού να δείξουμε. Εδώ το μηχάνημα έχει διάφορες επιλογές. Έχει τις επιλογές το να ψάξουμε σε τι απόσταση θέλουμε να ψάχνουμε και σε τι βάθος. Και πολλά άλλα. Να φτιάξουμε την οθόνη, το χρώμα της οθόνης, το φωτισμό της οθόνης. Έχουμε να πατήσουμε reset, να σβήσουμε όλες τις ρυθμίσεις προηγούμενες που έχουμε βάλει και το extend. Εδώ έχουμε τις επιλογές. Πάμε να ξεκινήσουμε από την επιλογή Mode. Να δούμε το τι μπορούμε να επιλέξουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Gold. Έχουμε το Silver. Έχουμε το Bronze. Το Cooper. Το Αλουμίνιο. Τα Διαμάντια. Το LED που είναι το να οδηγήσουμε, να μας οδηγήσει το μηχάνημα σε ό,τι στόχο βρει. Το Σίδερο, το Iron δηλαδή. Το Water, το νερό. Και το Void, το κενό. Και το Free. Το Free είναι μια ελεύθερη συχνότητα, το οποίο το μηχάνημα ανταποκρίνεται σε όλους τους στόχους, τους μεταλλικούς στόχους. Και πάμε ξανά στο αρχικό μενού, που είναι το χρυσό. Και μπαίνουμε να φτιάξουμε τις συχνότητες. Το ίδιο γίνεται και με τις επόμενες ρυθμίσεις. Δηλαδή το να ψάξουμε τα μέτρα που θέλουμε να ανιχνεύσουμε. Μπορούμε να τα ανεβάσουμε από 3.000 μέχρι όσο θέλουμε. Από 300 μέτρα και πάνω. Δηλαδή από το 0 μέχρι 300. Από το 300 μέχρι το 3.000. Όσο θέλει ο καθένας. Αφού ρυθμίσουμε και το βάθος, ξαναμπαίνουμε στο μενού και μπορούμε να ρυθμίσουμε τώρα το πλάτος. Το πλάτος έρευνας που θέλουμε να κάνουμε. Έτσι, εδώ αυξομειώνεται ανάλογα το πόσο θέλουμε. Μέχρι 200 μέτρα πλάτος ανοίγεται η ακτίνα της έρευνας. Δηλαδή όταν βαστάμε τον ανιχνευτή στο χέρι μας, μπορούμε να επιλέξουμε τι δέσμη έρευνας μπορεί να έχει. Αφού φτιάξουμε και αυτό, πάμε λοιπόν ξανά στο μενού να φτιάξουμε το κοντράστ της οθόνης. Δηλαδή αν θέλουμε να έχει φωτισμό η οθόνη ή όχι. Είναι, όταν ψάχνουμε το βράδυ στο βουνό, μπορεί η οθόνη το φως της οθόνης να μας χτυπάει στα μάτια και να μην μπορούμε να λειτουργήσουμε. Οπότε μπορούμε να το ρυθμίσουμε και αυτό ανάλογα το τι θέλουμε. Και πάμε τώρα το να ψάξουμε, να κάνουμε reset. Το αν θέλουμε να μηδενίσουμε όλες τις ρυθμίσεις που έχουμε βάλει από προηγούμενη έρευνα. Και πάμε μετά στην επιλογή εξόδου, που ξαναμπαίνουμε στο αρχικό μενού. Εδώ στο πλάι είναι δύο διακόπτες. Ο ένας διακόπτης είναι αν τον κλείσω σταματάει ο ήχος. Δηλαδή το μηχάνημα δεν παράγει πια ήχο, ακόμα και να βρει κάποια αντικείμενα. Δουλεύει μόνο ραδοσκοπικά.
όταν ενεργοποιήσουμε το διακόπτη, τότε το μηχάνημα αρχίζει και δουλεύει εκτός από ραδοσκοπικά και σαν ανιχνευτής αποστάσεων. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε μια επιλογή έρευνας διπλή και μπορούμε να το κλείσουμε τελείως το μηχάνημα ο κεντρικός διακόπτης. Εδώ είναι η φόρτισή του που μπορούμε να φορτίσουμε το μηχάνημα και εδώ πέρα είναι τα ακουστικά τους. Να πούμε ότι ο συγκεκριμένος ανιχνευτής αποστάσεων έχει 3 κεραίες, οι οποίες είναι αποσπόμενες. Μπορούμε δηλαδή να τις βγάλουμε. Έχει 2 πλαϊνές κεραίες που μπορεί να ρυθμιστούν ανάλογα την κλίση που θέλουμε για να ανιχνεύουμε το περιβάλλοντα χώρο και η κεντρική του κεραία. Όλα είναι αποσπόμενα στο συγκεκριμένο μηχάνημα. Υπάρχει ειδική θήκη μεταφοράς που μπαίνει μέσα ο ανιχνευτής για να τον προστατεύσουμε στη μεταφορά και τα πάντα είναι αποσπόμενα. Και το ίδιο είναι και η λαβή του, βγαίνει η λαβή του. Να πάμε να σας δείξω και κάτι πολύ σημαντικό. Εδώ όπως βλέπουμε έχει μια τελίτσα πάνω. Η ίδια τελίτσα υπάρχει και από αυτή τη μεριά για να μπορούμε να το βάζουμε την κεραία αμέσως χωρίς να παιδευόμαστε. Λοιπόν, ανοίγοντας το μηχάνημα παράγεται ένας ήχος. Αν πάρω κάποια αντικείμενα στο χέρι μου που είναι επιχρυσωμένα, βλέπουμε ότι ο ήχος μεταβάλλεται. Μεταβάλλει τον ήχο. Αυτό προειδοποιεί το χειριστή ότι πλησιάζει στο στόχο. Και όσο πλησιάζει στο στόχο, ο ήχος γίνεται εντονότερος και πιο συνεχόμενος. Κοιτάξτε να δείτε. Ο ήχος είναι... κλειδώνει στόχο. Οπότε μιλάμε για έναν ανιχνευτή αποστάσεων και μας δίνει και τη δυνατότητα να δουλεύει και ραδοσκοπικά. Αλλά μπορούμε με την παλάμη μας να σταματήσουμε τον ανιχνευτή και να τον δουλεύουμε σαν αποστάσεων μόνο, χωρίς να είναι ραδοσκοπικός. Ή κάποιος που επιθυμεί και ραδοσκοπικός. Γενικά ο ανιχνευτής αυτός είναι στρατιωτικών προδιαγραφών και έχει πάρει πιστοποίηση γι' αυτό και για τη λειτουργία του. Έχει πολύ έντονες συχνότητες, γι' αυτό έχει και τα σήματα πάνω της προειδοποίησης. Έχει πάρει του τεχνικού ελέγχου ότι έχει καλής λειτουργίας από τη χώρα που παράγεται και εδώ πέρα είναι όλα τα πιστοποιητικά του και τα serial του και μέσα στην ιστοσελίδα μας θα δείτε και τα πιστοποιητικά που έχει από το στρατό της Τουρκίας. Προσέχτε τι σας λέω, ότι τα μηχανήματα αυτά δεν είναι εμπορίου τόσο πολύ όσο στρατιωτικών προδιαγραφών και η εταιρεία η ίδια, η Ασούβα, έχει μέσα στην ιστοσελίδα της ακριβώς όλες τις πιστοποιήσεις που έχει πάρει από τη χώρα της αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση.